και συγκεκριμένα στην τοποθεσία Προφή της Ηλίας. Εκεί, ώστε νελοφόροι και άλλοι κορυφιώτες δεμένοι με παραδοσιακές στολές θα ανεβούμε να κάνουμε θεία λειτουργία και με παραδοσιακό τρόπο τα άλλα ήθη και έθιμα του χωριού μας. Ξεκινήσαμε λοιπόν από την πλατεία του χωριού ώρα 7 το πρωί, 27/80 το 8. Μπροστά μας έχουμε μια μικρή άποψη του χωριού κορυφή και συγκεκριμένα το κεντρικό σημείο της, όπου βρίσκεται το σχολείο και η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου κορυφής. Απέναντί μας ακριβώς και στα όρια Τρικάλων Άρτης ρέει με μεγάλο θόρυβο ο παραπόταμος του Αχιλλώου Γκούρα, ο οποίος πηγάζει στην Κοστελάτα Υπήρου. Λίγο πιο πάνω είναι μια πολύ όμορφη πανορωματική τοποθεσία, το Ψουνίσι, το οποίο ανήκει στο μοναστήρι της Αγίας Κυριακής Νεράιδας. Ονομάζεται Σύλλογος Απανταχού Κορυφιωτών που εδρεύει στην Αθήνα, ο άλλος Σύλλογος Κορυφιωτών που εδρεύει στο Βόλο και εφέρει το όνομα του Ασπροποτάμου, ο Ασπροπόταμος, και ο τρίτος ο Σύλλογος Νέων Κορυφής, το Καπρό. Στο βάθος ο δρόμος που βλέπουμε μπροστά μας οδηγεί στην Ήπειρο και συγκεκριμένα στο νομό Άρτας. Πιο μακριά χωριά της Άρτας, τα οποία δυστυχώς δεν φαίνονται λόγω μεγάλης απόστασης, και αριστερότερα, μέσα ανάμεσα στα βουνά, υπάρχει το χωριό Γλίστρα, το οποίο ανήκει στο νομό Τρικάλου. Και πολύ μακριά, που κατεβαίνει η κορυφογραμμή των Τζομέρκων, θα γίνει φράγμα του Ασπροποτάμου. Οι εργασίες προχωρούν και ας ελπίσουμε ότι θα ολοκληρωθούν σύντομα. Μου λες, Παναγιώτη, αυτή εδώ είναι μια τοποθεσία για την οποία λέγεται στο χωριό ότι υπάρχουν κάποιες ιστορικές αλήθειες πέρα από άλλες παραδοσιακές, το ότι ονομάζονται ακουμιστήρια, και για ποιο λόγο. Μπορείς να μας πεις μερικά πράγματα γύρω από αυτό το ζήτημα? Ναι, θα σας πω. Εδώ λέγονται τα κάτω ακουμιστήρια. Εδώ ανεβαίνανε ο κόσμος από το χωριό μας εκλέφτης, ο Α ή ο Β, ας πούμε, να ανεβούν απάνω στο βουνό και καθόταν, ας πούμε, να ξεκουραστούν. Και εδώ κάθισε και ένας κλέφτης, ο Ξακοστός Θήμιος Τσεκούρας, που πήρε την ομάδα του και κάθισε εδώ. Σε μεταξύ, ας πούμε, ήταν ο κόσμος κάτω στο χωριό και μια ομάδα της ήταν, ας πούμε, το άλλο κλεφτό, ας πούμε, τα αποσπάσματα που λένε, τα αποσπάσματα, και χτυπούσαν, ας πούμε, τους συγχωριανούς. Κατέφυγε ο ίδιος ο Θήμιος Τσικούρας από εδώ και κατεβαίνει κάτω στο χωριό, στο σπίτι του κορεμένου, και τους λέει: ρε παιδιά, τι κάνετε εδώ? Λέει: θέλουμε το Θήμιο Τσικούρα, εμείς είμαστε, λέει. Πάρτε τα πράγματά σας, λέει, να σηκωθείτε να φύγετε. Ο Θήμιος Τσικούρας δεν χτύπησε.
Μπροστά μας ακριβώς είναι η θέση Παλαλούγκα, όπου είχαν μικροστάνεις οι Καραγεωργαίοι και πιο κάτω οι Κουρεμεναίοι. Μαρβαλία, μπορείς να μας πεις εδώ σε αυτή την τοποθεσία τι παλιά παράδοση υπάρχει? Βλέπω μερικές πέτρες γκρεμισμένες και μερικά χαλάσματα. Εδώ πίσω ανιψέμω από τις πλάτες μας στο βουνό πίσω είναι εκάστονα χωράφια, τα οποία τα σπέρνανε καλαμπόκια, σετάρια και οι παλιοί τότε, οι προγονείς μας παραδείγματος χάρη, δεν τα κατεβάζανε κάτω στο χωριό λόγω αρχαιρώνων, λήψεως κλπ. Και τα αφήνανε εδώ πέρα. Και αφού τα αφήνανε εδώ πέρα, πήρε το όνομα του τοποθεσίου τούτου εδώ πέρα, Αχαιρώνες. Αχαιρώνες. Το όνομα Αχαιρώνες. Και λίγο πιο πάνω εδώ πέρα είναι ένα στενό μέρος που το λένε κλείσμα και κλείνανε τα ζώα της κόβοντας τα σπαρμένα τα χωράφια εδώ πίσω, τα ζώα τους εδώ πίσω να μην κατηλώνουν κάτω προς το χωριό. Δηλαδή όπως πάνε τα ζώα και προχωρούν, τα βλέπετε? Ναι, τα ζώα, ναι, τα βλέπουμε. Ναι. Όπως πάνε πιο πέρα, δηλαδή μπροστά από το πρώτο ζώο υπήρχε κλείσμα. Ναι, υπάρχει κλείσμα εκεί πέρα, κλείναν τα ζώα τους κόβοντας τα σιτάρια τους και τα καλαμπόκια τους. Για να μην περνούν τα ζώα. Να μην περνούν τα ζώα προς τα κάτω για το χωριό κάτω, ναι. Προς τα κάτω ή να μην περνούν προς τα εκεί και καταστρέφουν τα σπαρτά. Όταν τα σπαρτά ήταν σπαρμένα από πάνω, τα κλείναν προς τα κάτω το χωριό. Ναι. Και όταν μαζεύαμε τα σπαρτά, τα κλείναν προς τα πάνω. Κλείναν τα ζώα προς τα, ναι, πάνω, προς τα πάνω. Για να μην τα κινδυνεύουν τα σπαρτά στο χωριό. Ναι, στο χωριό. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ. Το κλείσμα, το οποίο όπως βλέπετε σώζεται και σήμερα, για το οποίο προηγουμένως μας μίλησε ο Μπαρμπαλίας. Τα ζώα βλέπετε εδώ δεν ήταν δυνατόν να περάσουν ούτε προς τα πάνω, προς τα χωράφια δηλαδή, αλλά ούτε και προς το χωριό για να κάνουν τις ανάλογες ζημιές. Ρουβάλα τα γιουργούλα και τα χαμηλώματα. Φαλασσούλα! Μας τα ταρμέξουμε Φαλασσούλα! Βέβαια, κουρεμένα τα έχει. Μαυροκουρεμένα. Τους αμαρτήσαμε. Πολλά γύρια. 350. 350,
Και βλέπω ότι τα έχεις καλά αρματωμένα με παλιά Κυπριά. Μπορείς να μας Ναι, πεις ο πού τα Ζήλος- αγόρασες αυτά? Ναι, ο Ζήλος μας είναι. Τα αγόρασαμε στην Καρδίτσα. Στοιχίζουν πολύ. 70.000. Ο καθένας, Όλα. Δοζίνες. όλα. Έχεις πολλά τέτοια φορεμένα στα γύρια. Εδώ και 40. 40 Κυπριά. Ναι. Μεγάλα Κυπριά και κουδούνια. Μεγάλα 7. 7. Μπορείς να μας πεις ακόμα πώς τα βοσκάς τα γύρια αυτά, πού τα βοσκάς το χειμώνα, πού το καλοκαίρι? Το χειμώνα πάμε στο ξερόμερο. Και το καλοκαίρι βγαίνουμε στα ορεινά. Και η μετακόμιση αυτή πώς γίνεται? Η μετακόμιση γίνεται με τα αμάξια. Με τα αμάξια τα οποία πληρώνετε, Πληρώνουμε. στοιχίζουν πολύ 40-50.000 ένα κοινολόγο στην απόσταση. η κάθε αμαξιά. Ναι. Από την ΙΟΚ παίρνετε χρήματα. Παίρνουμε. Πολλά Ένα λόγο στις αποστάσεις και τα χρήματα. και τα χρήματα. Δηλαδή τι πληρώνει, όλα τα γύρια τα οποία έχεις ή μόνο τις μάνες που λένε να ακούγεται? Και όλο το ποσό τα γύρια και για τις μάνες. Μάλιστα. Φτάσαμε στο εκκλησάκι του προφήτη Ηλία, το οποίο είναι δημιούργημα καθαρά του Συλλόγου Κορυφιωτών ως Προπόταμος, ο οποίος ασφαλώς βοηθήθηκε και από τους συγχωριανούς. Για αυτό το εκκλησάκι επικρατούν πάρα πολλές απόψεις, οι οποίες μάλλον αγγίζουν τα όρια παραδοσιακών εικασιών. Και μερικές από αυτές θα μπορούσαμε να αναφέρουμε τώρα εδώ, είναι οι εξής. Πρώτα λέγεται ότι παλιά όταν οι Βούλγαροι ξύλιβαν το δάσος εδώ του βουνού Καπροβούνιου Κορυφής, λέγεται ότι αυτοί έκτισαν αυτό το εκκλησάκι λιθόκτιστο. Άλλοι λένε πριν από 300 χρόνια ότι κτίστηκε αυτό από άγνωστους βλάχους που έμεναν σε αυτή την περιοχή εδώ, και άλλοι πάλι λένε ότι κτίστηκε από εντελώς άγνωστους, τους οποίους κανένας δεν μπορεί να ξέρει και δεν γνωρίζει ακόμα και από τους γεροντότερους. Πριν από 3 χρόνια ο Σύλλογος Κορυφιωτών ως Προπόταμος έθεσε σαν σκοπό, σαν στόχο, να φτιάξει ξανά αυτό το εκκλησάκι, το οποίο δεν ήταν τίποτα άλλο παρά ένας σωρός από πέτρες και το πλακόστρωτο το οποίο βρέθηκε ευτυχώς από το παλιό εκκλησάκι. Πλην όμως, και δυστυχώς το λέμε αυτό, δεν βρήκαμε ούτε μια χρονολογία, ούτε ένα ενδεικτικό σημάδι που να μας βεβαιώνει για κάποια χρονολογία πρώτης κτήσης του. Οι γεροντότεροι του χωριού μας δεν είναι σε θέση να μας πούν, και ό,τι μας λένε είναι πάλι παραδοσιακές εικασίες, όπως είπαμε και προηγουμένως, και δεν αγγίζουν ίσως τα όρια κάποιες αλήθειας. Σήμερα συγκεντρωθήκαμε εδώ οι κορυφιώτες και άλλοι κοντινοί συντοπίτες να γιορτάσουμε 20 Ιουλίου τη μνήμη του προφήτη Ηλία και να εγκαινιάσουμε το εκκλησάκι αυτό. Μπροστά μας στέκονται, καθώς και μέσα στο εκκλησάκι βρίσκονται πάρα πολλοί κορυφιώτες, οι οποίοι ήρθαν να εγκαινιάσουμε το εκκλησάκι αυτό. Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε μονογένες Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο όμνος του Θεού, ο Υιός του Πάντρος
ίσον ημάς ο έρωτας αμαρτίας του κόσμου, πρόσδεξε την δέησιν ημών, ο καυσίμωνος Κύριος Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός αμήν. Καθεκάς την ημέραν ευλογήσωσε και ενέσον το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Συ Κύριε, ο Θεός των πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένον το όνομά σου εις τους αιώνας αμήν. Γέννητο Κύριε, το έλεος σου εφήμας, καθά περιλπίσαμεν επισέμ. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Κύριε καταφύγει, εγεννήθης ημίν εν γενναίο, και γενναίο εγώ είπα Κύριε, ελεησόν με, ίασε την ψυχή μου, ότι μαρτώ. Τούτο και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου τσιόντων εν αυτό, του Κυρίου δεηθώμε. Χριστιανών του Κυρίου δεηθώμου και μείου πρεσβυτερίου σε Χριστόν διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της χώρης ταύτης βάσης πόλεως χώρας και των πιστικών των εν αυτές του Κυρίου δεηθώμεν. Της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Το πάσης τρίψεως, οργής και λιδίνο και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμεν. Σώσον ελεήσον και διαφύλαξον ημάς, ο Θεός της Ηλίας Σακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Κορδέλου Μαρίας, με τα πάντα του εγκεφαλεύσαντες εαυτούς και αλλήλους, και χάσαν τη ζωή ημών, Χριστόν τον Θεό παραθόμεθα. Δόξα τιμή και προσκύνηση του Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νικαιαί και στους αιώνας των αιώνων. Η ψυχή μου των Κύριων και πάντα τα εντός μου το όνομα το Άγιον αυτού, τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων και μη απειλανθάνου βάσας τας ανταποδόσεις αυτού. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. Κύριος εν το ουρανό ετοίμα
δοκίμασε τον θρόνον αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου Σώτερ σώσον Το Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Κύριε, το πνεύμα σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο θαύμαζον οι όχλοι επί της λόγης της χάριτος της εκπορευμένης εκ του στόματος του Ιησού και έλεγον ούτως εστιν ο Υιός Ιωσήφ. Και είπε προς αυτούς πάντως ερείτε με την παραβολήν ταύτεν ιατρέ θεράπευσον σε αυτόν όσα ακούσαμεν γενόμενα εν τη Καπερναούμ πίσον και όδε την πατρίδη σου. Είπε δε αμήν λέγω ημίν ότι ο δις προφήτης δεκτός εστιν εν τη πατρίδη αυτού. Επαληθείας δε λέγω ημίν πολλέχοι ρεήσαν εν τις ημέρες ηλαιούε του Ισραήλ ότι εκλείστη ουρανός επί έτη 3 και μήνας 6 ως εγένετο λιμός μέγας επί πάσαν την γην και προσοδημίαν αυτόν επέμφθη Ελίας ημείς αρεπτά της Σιδώνος προς γυναίκα χειράν διελθόν διαμέσου αυτών επορεύετο ή αυτού πάντοτε νυν και αεί τες τους αιώνας των αιώνων. Του Αρχιεπισκόπου ημών Αλεξίου και πάστη εν Χριστώ ημών αδερφότητος, το ευσεβούς ημών έθους του καταξηράν θάλασσαν και έρα φιλοκρίστου ημών στρατού, των κατοικούντων και παραπηδημούντων εντικών ταύτη, των ερωτών επιτρόπων συνδρομητών και φρετών των ερωτούτου, των κοπιών των και ψαλών και πάντων ημών των περιθώντων τη θεία χειράμι στα βουγεία ταύτη, των μακαρίων και ειδήμων ανεκκινεστών και φρετών των ερωτού, των υπερπίστεως και πατρίδος και κοσπισών και πάντων ελπίδα αναστάζουν ισχυνικημένων πατέρων και αδελφών ημών, με τα ονόματα μνημονεύσουν εν τη θεία και ιερά προθέση, ζώντων και τεθνεόντων, μνηστή Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί, και στους αιώνας των αιώνων. Υπέρ των εστίνη μας από πάσης πνίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβώς όσων ελεησόν και διαφύλαξον ημάς, Θεός της χάρητη. Την ημέραν πάσαν τηλίαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχω, Κύριε. Άγγελος πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχω, Κύριε. Συγγνώμεν
πίσω στο στήρος εν σοφία πρόσχομεν. Πιστεύω σε έναν Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης ορατών.